Γεια σας φίλοι μου. Θα σας δείξω ένα κολπάκι, ας το πούμε, για αυτούς που ασχολούνται με το συρτό καρτέρι. Θα έχουμε παρατηρήσει ότι τα γάντια σκίζονται. Αυτά τα γάντια είναι σχεδόν ενός μηνός και η διφθορά είναι ενδειγμένη. Το πρωτοεφάρμοσα σε κάποια γάντια που ήταν ήδη τρύπια και είδα ότι βάστηξαν πάρα πολύ καιρό χωρίς να πάθουν τίποτα. Το γάντι αυτό που χρησιμοποιούμε χρειαστούμε μια σιλικόνη που είναι ειδική για τη θάλασσα. Εγώ χρησιμοποιώ μια Sikaflex. Λίγο σαπούνι έχω βάλει εδώ στο καπάκι, θα σας δείξω μετά γιατί. Και ένα ζευγάρι γάντια πλαστικά μιας χρήσης. Πάρουμε τη σιλικόνη και θα βάλουμε μια γενναία ποσότητα πάνω σε κάθε δάχτυλο που πιάνει περισσότερο. Συνήθως είναι αυτά τα τρία τα πρώτα που πονάνε. Αυτό θα μας προστατεύσει και από αχινούς αρκετά. Και το παίρνουμε, το αλεύουμε έτσι. Να βάλουμε εκεί που θέλουμε περισσότερο. Και με το σαπούνι τώρα, για να μην κολλάει η σιλικόνη στο χέρι, νοσχόμαστε και του στρώνουμε. Τώρα εγώ δεν είχα μαύρη σιλικόνη, καλύτερα θα είχα μια μαύρη, αλλά εντάξει, και άσπρη γίνεται δουλειά. Και έρχεται και στρώνει και δεν κολλάει και στο χέρι. Εντάξει, τώρα κόλλησε λίγο, δεν πέτασε. Και με αυτόν τον τρόπο προστατεύουμε τα γάντια από τρυπήματα που γίνονται συνήθως όταν κάνουμε συρτό καρτέρι ή καρτέρια, αλλά περισσότερο στο συρτό είναι αυτό που τρίβονται τα γάντια και κόβονται. Και το αφήνουμε να στεγνώσει και η σιλικόνη θα κάνει τη δουλειά της. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Καλές αναδύσεις να έχουμε όλοι.